Ονόμια Billie Eilish. Ξέρεις τι, με χαλάει τελευταία η Billie Eilish που δείχνει τα βυζιά της. Γιατί το κάνεις αυτό, Billie? Δηλαδή, μια χαρά ήταν η Billie με τα μπάκι της. Πείτε μου αν διαφωνείτε ή συμφωνείτε, γιατί ξέρω ότι έχει πολλούς και πολλές Billie Eilish fans εδώ τώρα. Μια χαρά ήταν λίγο πιο παλιά, φορούσε τα μπάκι της, ήταν πολύ cool. Δεν είχες ιδέα πως ήταν το σώμα της, δεν σε ενδιέφερε, δεν το σκεφτόσουν καν γιατί φορούσε baggies and shit, γαμούσε η φωνή της, δεν άκουγα ποτέ, αλλά ξέρω ότι ήταν πάρα πολύ ταλαντούχα. Τώρα τελευταία την βλέπω, ξέρω εγώ, κάνει κάτι TikTok dances, κάνει κάτι twerking. Είμαι σε φάση, ναι δεν μιλάω, για τραγούδι ναι γαμάει, έχει πάρα πολύ ωραία φωνή. Γράφει ωραία τραγούδια. Μιλάω για το how she's carrying herself τώρα τελευταία. Βέβαια μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, αλλά είμαι σε φάση, έλα ρε Billie, μην το χαλάς τώρα ρε Billie. Έλα ρε Billie, με σταμάτα ρε. Έλα ρε Billie. Έλα ρε Billie τώρα. Γιατί βγάζεις τα ρούχα σου ρε Billie? Stop it. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε. Δεν κράζω, με κράζετε. Βέβαια δεν ασχολούμαι, είναι ότι μου βγάζει από εδώ από εκεί το Twitter και τα trending του Twitter.